Ξεκινάμε, καλό ταξίδι. Μόλις έφτασα Κέρκυρα. Λοιπόν, πάω να βρω το Φιλοφρύσαυρο. Πρώτη φορά στην Κέρκυρα έχω ξανάρθει. Ένα μεγάλο ευχαριστώ θέλω να πω στο Χρήστο για την πρόσκληση που μου έκανε και βασικά χαίρομαι γιατί φαίνεται για επαγγελματίες που τιμάει τις πλάτες του. Στη μεγάλη υπόθεση να φωνάζεις κάποιον. Στη μεγάλη υπόθεση να φωνάζεις κάποιον να πει τη γνώμη του, λοιπόν το μάθημα να κάνουμε στη μητέρα του. Το καλό με κάποιες εταιρείες που είναι ψαγμένες στον χώρο, τώρα όπως είναι τώρα η Ντου για να κάνει τεχνητό, μπορεί να έχει μια πισίνα δοκιμών η οποία είναι 50 μέτρα, γυάλινη, στοιχίζει $1 εκατομμύριο, έχει κάμερες σε ρομπότ που σκανάρουν τις πλέψεις του τεχνητών και για να βγει το δόλωμα στην αγορά του πάρει εσύ έτοιμο, μπορεί να κάνει μέχρι 2 με 3 χρόνια δοκιμές. Οπότε εγώ χαίρομαι που συνεργάζομαι με κάποιον που έχει ψαχτεί λιγάκι και θα το πάρω έτοιμο. Χρυσαδέ! Έλα το πού είσαι, πάει και μένεις να τα παιδιά μα θέλουν τίποτα, εγώ Μία τραβάλια. να κάνουμε και κλείδες και τα δωράκια. Απλά να ξέρετε τα δωράκια είναι προσφορά και τα λερδάκια, επειδή εντάξει τα παιδιά είναι μια εταιρεία που ασχολείται πολύ στην εκπαίδευση και στην εκμάθηση του κόσμου, ειδικότερα γιατί είναι το σκεπτικό που έχει ο Χρήστος τους. Να έχουμε σωστό πελατολόγιο, να δουλεύει σωστά και να ευχαριστιέται. Και να αποδομάμε κιόλας. Έτσι, όλα είναι στο πρόγραμμα είναι. Για να υπάρχει υγιής εταιρεία να κάνει επενδύσεις. Βενετιάτικα ανάκτορα. Έτσι είπε ο φίλος Χρυσάβος εδώ. Φοβερή. Τελεία. Λοιπόν παιδιά, η ώρα της επιστροφής μόλις έφτασε. Θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ
στο φίλο Χρήστανθο που με κάλεσε στην όμορφη Κέρκυρα. Όπως επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω και τα παιδιά που με τιμήσανε με την παρουσία τους. Ελπίζω να περάσετε όλοι καλά. Εγώ πάντως πέρασα υπέροχα. Χάρηκα που σας γνώρισα. Καλές θάλασσες σας εύχομαι. Ελπίζω να τα ξαναπούμε κάποια στιγμή σύντομα. Και μακάρι να ψαρέψουμε και παρέα. Στο Πανιδίνη, παιδιά, τα λέμε.